Στο δεύτερο έτος της δραματικής σχολής, ένας εκ των καθηγητών μου με ρώτησε τον λόγο που θέλω να γίνω σκηνοθέτης. Η απάντησή μου ήταν πως απλώς μου αρέσουν τα βιντεοπαιχνίδια, πως όλο αυτό που κάνουμε κάνει τον εγκέφαλό μου να λειτουργεί ακριβώς όπως όταν παίζω κάποιο παιχνίδι. Έναν χρόνο μετά από τότε, ένας συμμαθητής μου σε κάποιο διάλειμμα την ώρα που τρώγαμε, με ρώτησε γιατί σου αρέσουν τόσο πολύ τα βιντεοπαιχνίδια, ρε φίλε. Κοίτα, για να απαντήσουμε σε αυτή την ερώτηση, πρέπει πρώτα να βγάλουμε κάτι άλλο από τη μέση. Ή μάλλον να το ερευνήσουμε. Να ερευνήσουμε αυτό που έχει κρατήσει το είδος μας ζωντανό από την εποχή των σπηλαίων έως και σήμερα. Το φόβο. Ο Χάρι Φίλιπς Λάβκραφτ έγραψε πως το αρχαιότερο και το δυνατότερο συναίσθημα είναι αυτό του φόβου. Και το αρχαιότερο και δυνατότερο είδος φόβου είναι αυτό του αγνώστου. Τι πιο τρομακτικό λοιπόν από την ίδια τη ζωή, ή μάλλον για να το θέσω καλύτερα, την έλλειψη της ζωής. Δεν ξέρει κανείς τι του επιφέρει το αύριο όταν βάζει το ξυπνητήρι του για να ξυπνήσει το πρωί. Ο μικρός Δημήτρης δεν γνωρίζει τι υπάρχει στο σκοτάδι όταν κλείνει το φως και τρέχει μέχρι την ασφάλεια του κρεβατιού του στα τυφλά, μην τυχόν τον αρπάξει κάποιο πλάσμα της νύχτας. Ο άνθρωπος μαθαίνει να ζει με τον φόβο. Και όταν παρά τον φόβο του πράττει, τον αποκαλούμε γενναίο. Η Αντιγόνη θάβει τον αδελφό της γνωρίζοντας πως αν το κάνει θα θανατωθεί. Ο Μακμπέθ, παρά τον φόβο του, βρίσκει μέσω της καλοσυνά της γυναίκας του την γενναιότητα να δολοφονήσει τον αγαπημένο του βασιλιά. Η έννοια του φόβου έχει αποτυπωθεί σε όλα τα μέσα της τέχνης. Αλλά κατά την ταπεινή μου άποψη, κανένα μέσο δεν το έχει αποτυπώσει καλύτερα από τα βιντεοπαιχνίδια. Σε ένα παιχνίδι, οι κανόνες μας είναι πάντοτε γνωστοί, ακόμη και αν δεν γνωρίζουμε την κατάληξη του παιχνιδιού. Παίζουμε όλοι με τους κανόνες. Κατά βάση, βρισκόμαστε σε ένα ασφαλές περιβάλλον, στο οποίο έχουμε τον έλεγχο χωρίς να μας περιμένει κάτι αναπόφευκτο στη γωνία. Κάτι το οποίο δεν συμβαίνει στη ζωή. Και στα παιχνίδια ακόμα, αν χάσεις ή πεθάνεις, υπάρχει πάντοτε η δεύτερη ευκαιρία. Μπορείς να ξαναδοκιμάσεις. Ξανά και ξανά και ξανά. Τα παιχνίδια του Χιντετάκα Μιγιαζάκι, τα οποία το κοινό έχει ονομάσει Soulsborne, αποτελούνται από μια σειρά διαφορετικών παιχνιδιών φημισμένα για τη δυσκολία τους. Θα μιλήσουμε για το αγαπημένο μου εξ αυτών, το Bloodborne. Αχ, το Bloodborne. Σε αυτό το παιχνίδι ο παίκτης παίρνει το ρόλο ενός κυνηγού. Βρισκόμαστε σε μια βικτωριανή πόλη, την οποία μαστίζει μια ασθένεια. Η ασθένεια αυτή προσβάλλει το αίμα, μετατρέποντας τους κατοίκους της σε θηρία. Όλοι οι κάτοικοι είναι κλεισμένοι στα σπίτια τους για προφανείς λόγους. Και το μόνο που κυκλοφορεί στους δρόμους είσαι εσύ και τα θηρία. Δεν μοιάζουμε και πολύ σαν κυνηγοί ακόμη. Σε αυτό το παιχνίδι θα πεθάνουμε πολλές φορές, από διαφορετικά θηρία κάθε φορά. Φόβος του θανάτου και της αποτυχίας λοιπόν. Υπάρχει ακόμη και ένα πλάσμα το οποίο έχει το όνομα και την εμφάνιση της αμυγδαλής. Την ομάδα νευρώνων του εγκεφάλου οι οποίοι συνδέονται με το συναίσθημα του φόβου. Τι ηρωνία. Σε κάθε μάχη, ο παίκτης θα βρίσκεται με την ψυχή στο στόμα. Έχει να διαχειριστεί τα πυρομαχικά του, τις αμπούλες αίματος που χρησιμοποιεί για να πάρει πίσω τους πόντους ζωής του, την κούραση του χαρακτήρα του μετά από κάθε χτύπημα ή αποφυγή. Άλλα θα ξαναχάσει. Θα ξαναπεθάνει. Ξανά και ξανά και ξανά. Όταν ο παίκτης κουραστεί ή χρειαστεί να αναβαθμίσει τις ικανότητες του χαρακτήρα του, επιστρέφει σε έναν τόπο με το όνομα The Hunter's Dream. Εκεί σε περιμένει η Doll, μια γυναικεία φιγούρα η οποία μπορεί να σου προσφέρει τη ζεστασιά της και να σε βοηθήσει να αναβαθμίσεις το χαρακτήρα σου. Να μεγαλώσεις, θα έλεγε κανείς. Μόλις είσαι έτοιμος να φανείς γενναίος ξανά, μπορείς να επιστρέψεις στον έξω κόσμο για να αντιμετωπίσεις τα θηρία που βρίσκονται εκεί έξω. Welcome home, good hunter. What is it you desire? Hunters have told me about the church, about the gods and their love. But do the gods love their creations? I am a doll created by you humans. Would you ever think to love me? Of course. I do love you.
Isn't that how you've made me? Farewell, good hunter. May you find your worth in the waking world. Τρομερός παραλληλισμός με την πραγματική ζωή από την πλευρά του δημιουργού. Ας μην εξηγούμε τα μηνύματα όμως και υποβαθμίζουμε την νοημοσύνη του θεατή. Ας πάμε παρακάτω. Μιλήσαμε για τα θηρία εκεί έξω, όπως έχουν κάνει πολλοί σκηνοθέτες, ζωγράφοι, ποιητές και άλλοι καλλιτέχνες. Τι γίνεται όμως με το εγώ, με το έσω, για το οποίο έχουν εκφραστεί αντίστοιχα άλλοι τόσοι καλλιτέχνες? Ο Ακίρα Γιαμαόκα είναι ο συνθέτης που συνοδεύει κάθε τίτλο της σειράς παιχνιδιών Silent Hill. Ως μουσικός, έχει αποτυπώσει με μαεστρία την μεταφορά των συναισθημάτων των ηρώων του παιχνιδιού σε ήχους. Τα Silent Hill είναι μια σειρά παιχνιδιών ψυχολογικού τρόμου. Το μοναδικό που συνδέει τα παιχνίδια μεταξύ τους είναι αυτή η ιδιαίτερη πόλη, η σιωπηλή λόφη. Είναι ένας τόπος ο οποίος προσκαλεί όσους ανθρώπους έχουν ενοχές, όσους έχουν ένα ψυχολογικό βάρος από κάποιο λάθος του παρελθόντος τους. Ας πάρουμε για παράδειγμα το δεύτερο παιχνίδι της σειράς. Ο James Sunderland παίρνει ένα γράμμα από την εδώ και 3 έτη νεκρή γυναίκα του πως τον περιμένει στους σιωπηλούς λόφους. Η γυναίκα του μαθαίνουμε πως πέθανε από κάποια σοβαρή ασθένεια. Ο James καταφθάνει στον προορισμό εκείνον και μόλις τον καταπίνει ο μίχλη της πόλης, αναγκάζεται να αντιμετωπίσει τέρατα τα οποία αντιπροσωπεύουν τις ενοχές του, τις σεξουαλικές του επιθυμίες, τους φόβους του. Ο James συναντάει και άλλους ήρωες, οι οποίοι έχουν έρθει και εκείνοι εκεί για δικούς τους αντίστοιχα λόγους. Όλοι τους, όπως και ο πρωταγωνιστής μας, μαθαίνουμε πως μετανιώνουν για κάποια λάθος επιλογή τους. Βρίσκονται εκεί μόνο και μόνο για να βασανιστούν. Στο τέλος του παιχνιδιού, προσοχή spoilers, ο παίκτης μαθαίνει πως ο ίδιος ο ήρωας που χειρίζεται δολοφόνησε τη γυναίκα του στον ύπνο της όταν ήταν άρρωστη, επειδή δεν άντεχε άλλο το βάρος του να την προσέχει. Ήθελε, λέει, την ελευθερία του. Και κοίτα να δεις που τώρα το πληρώνει. Υπάρχουν παρόμοια μοτίβο και στο θέατρο. Βλέπε και κλεισμένον των θυρών του Jean Paul Sartre. Και στην λογοτεχνία. Βλέπε το εκρεμές του Edgar Allan Poe. Κατά τη διάρκεια κάθε παιχνιδιού Silent Hill θα περάσουμε από κάποιες χαρακτηριστικές τοποθεσίες συλλογής ψυχικών τραυμάτων, όπως τις αποκαλώ. Κάποια παραδείγματα είναι νοσοκομεία, σχολεία, νεκροταφεία. Βγάλτε τα συμπεράσματα μόνοι σας. Πάμε και τώρα στον τίτλο του βίντεο. Η 10η τέχνη. Οι καλές τέχνες είναι πλέον 9 και είναι η αρχιτεκτονική, η γλυπτική, οι εικαστικές τέχνες, η λογοτεχνία με την ποίηση, η μουσική, το θέατρο, ο κινηματογράφος, η φωτογραφία και τα κόμιξ. Για να δημιουργηθεί ένα βίντεο παιχνίδι χρειάζεσαι και τις 9. Από την αρχιτεκτονική για τους χώρους που θα σχεδιάσεις, από την γλυπτική για τα 3D μοντέλα που θα δημιουργήσεις, από τη ζωγραφική για το concept art, από τη λογοτεχνία και την ποίηση για το σενάριο και τους διαλόγους, από τη μουσική για την μουσική υπόκρουση και τους ήχους που θα χρειαστείς, από το θέατρο για τους ηθοποιούς που θα παίξουν μέσα στο παιχνίδι σου, από την κινηματογραφία και την φωτογραφία για προφανείς λόγους και από τα κόμιξ για το storyboard που θα χρειαστείς σε κάθε σκηνή. Υπάρχουν λοιπόν χιλιάδες παιχνίδια εκεί έξω με χιλιάδες διαφορετικές ιστορίες να σου πούν. Από κωμωδία, σε thriller, σε δράση, σε δράμα κτλ. Άλλα κακά και άλλα καλά. Οι κανόνες τους όμως θα σου είναι πάντοτε γνωστοί. Θα έχεις πάντα τον έλεγχο στα χέρια σου, κυριολεκτικά. Επομένως, δεν υπάρχει κάτι αναπόφευκτο στη γωνία, φιλαράκο. Γι' αυτό είναι και τόσο υπέροχα. Διότι συνδυάζουν όλες τις καλές τέχνες. Και... Το Fear and Hunger είναι ένα παιχνίδι το οποίο έχει δημιουργήσει ένας και μόνο άνθρωπος από τη Φιλανδία. Το όνομά του είναι Μύρο Χαβερίνεν, δεν ξέρω. Ομολογώ πως δεν έχω καταφέρει να το τερματίσω ακόμη. Δεν μπορώ να παίξω πάνω από 40 λεπτά τη φορά γιατί το παιχνίδι αυτό δεν έχει κανόνες ή μάλλον δεν ακολουθεί τους κανόνες που ήδη γνωρίζω 24 χρόνια. Ακόμη και η μουσική είναι ακανόνιστη.
Ο τύπος έχει αφήσει μέσα τα λάθη που έκανε την ώρα που ηχογραφούσε. Το βίαιο χτύπημα των χορδών, τα γρατζουνίσματά τους στις εναλλαγές της κάθε νότας, τα έχει αφήσει όλα μέσα, στο τελικό προϊόν, που εάν δεν είναι λάθη, τότε είναι ακόμη πιο τρομακτικό. Στο παιχνίδι αυτό παίζεις ως ένας εκ των 4 ηρώων που είναι διαθέσιμοι. Ο κάθε ένας τους, για διαφορετικό λόγο με βάση το παρελθόν του, αποφασίζει να επισκεφτεί το μπουντρούμι της πείνας και του τρόμου για να βρει έναν άντρα ο οποίος βρίσκεται φυλακισμένος εκεί. Το όνομά του είναι Λεγκάρντ. Ξεκινάς το παιχνίδι έτοιμος να μπει στο μπουντρούμι από την τεράστια κύρια είσοδο. Μόλις πας να το κάνεις αυτό, έρχονται κάποια σκυλιά τα οποία σε κατασπαράζουν. Εντάξει, εδώ θα διδαχθείς πως ο προφανής τρόπος προσέγγισης κάποιου προβλήματος δεν είναι πάντοτε ο σωστός. Υπάρχει μια μικρή κρυφή είσοδος στα αριστερά. Από εκεί θα πας. Αυτό το έχουμε ξαναδεί. Εντάξει. Κατεβαίνεις κάτω. Βλέπεις κάποιους εχθρούς. Το ένστικτό σου λέει πως πρέπει να τους πολεμήσεις. Κάνοντάς το, μετά από πολλά χτυπήματα που αφήνουν το χαρακτήρα σου μισοπεθαμένο, ήρθε η ώρα της μεγάλης ανταμοιβής. Μάλιστα. Στα περισσότερα παιχνίδια έχεις κάποιο σύστημα που σε ανταμείβει κάθε φορά που νικάς κάποιον εχθρό ή ξεπερνάς κάποιο εμπόδιο. Το παιχνίδι αυτό έχει δημιουργηθεί για να παίρνει από τον παίκτη παρά να τον ανταμείβει. Δεν υπάρχουν ανταμοιβές για κάθε εχθρό που υπερνικά. Όμως καλά μέχρι εδώ. Δεν πειράζει. Μπορεί το παιχνίδι να θέλει να μας διδάξει κάποια πράγματα ή να υπάρχει άλλος τρόπος με τον οποίο παίρνουμε τον εξοπλισμό για να εξερευνήσουμε τον μπουντρούμι. Κάθε φορά που θέλεις να αποθηκεύσεις την πρόοδό σου, θα πρέπει να βρεις κάποιο κρεβάτι. Αμέσως μετά θα πρέπει να ρίξεις ένα νόμισμα. Εάν αυτό το εντελώς τυχαίο αποτέλεσμα δεν είναι το επιθυμητό, τότε μάντεψε. Για την υπόλοιπη τουλάχιστον μισή ώρα δεν μπορείς να σώσεις το παιχνίδι, γιατί στην καλύτερη των περιπτώσεων είναι πολύ επικίνδυνα να κοιμηθείς εδώ και στη χειρότερη των περιπτώσεων απλώς... Συνήθως η περιέργεια και η εξερεύνηση ανταμείβεται στον κόσμο των βιντεοπαιχνιδιών, ακόμη και αν φαινομενικά ο κόσμος τους είναι εναντίον σου. Διότι αυτό που θέλει να σου διδάξει το κάθε παιχνίδι είναι πως με τα ρίσκα και την τόλμη θα πετύχεις όλους σου τους στόχους. Το κάθε παιχνίδι εκτός από αυτό. Για παράδειγμα, ο ήρωάς σου μπορεί να χάσει κάποιο μέλος του σε κάποια μάχη, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να κρατήσει σπαθί ή να μην μπορεί να περπατήσει και να χρειαστεί να σέρνεται για το υπόλοιπο του παιχνιδιού. Μπορεί πάλι εντελώς τυχαία να τυφλωθεί και αν τυφλωθεί ο ήρωάς σου, για το υπόλοιπο παιχνίδι ξέρεις τι βλέπεις. Βλέπεις αυτό. Για πάντα. Και μαζί με όλα αυτά πρέπει να διαχειριστείς προφανώς και την πείνα και την ψυχολογία του ήρωά σου, ταΐζοντάς τον και ποτίζοντάς τον αντίστοιχα αλκοόλ ή ναρκωτικές ουσίες για να αντέξει τον τρόμο του μπουντρουμιού και να μην πεθάνει ξαφνικά. Πράγματα τα οποία θα πρέπει να βρίσκεις εντελώς τυχαία και με νομίσματα στη διάρκεια του παιχνιδιού. Τέλεια, Ξέρεις και κάτι άλλο. Έχεις και μισή ώρα να βρεις το Λεγκάρντ, αλλιώς τον βρίσκεις νεκρό. Το μήνυμα του συγκεκριμένου έργου τέχνης είναι το πιο σημαντικό στην καριέρα μου στον κόσμο των βιντεοπαιχνιδιών. Μην βασίζεσαι στους κανόνες και σε όσα ήδη γνωρίζεις. Άνοιξε την κάθε πόρτα και εξερεύνησε. Κάνε λάθη, αλλά θα τα πληρώσεις και θα πρέπει να ξεκινήσεις ξανά από το μηδέν. Από κάθε εξόρμηση στο μπουντρούμι, το μοναδικό πράγμα που κρατάς είναι η γνώση προηγούμενων λαθών σου και αποτυχιών σου. Και ξέρεις και κάτι άλλο, δεν βασίζονται όλα σε εσένα, υπάρχει πάντα και ο παράγοντας της τύχης. Δεν είσαι καν τόσο σημαντικός όσο νομίζεις. Μπορείς πολύ εύκολα να ιτηθείς από πιο εμπειρούς εχθρούς. Επομένως, ρίξε και λιγάκι τον εγωισμό σου. Και αν έχεις τα κότσια να φανείς γενναίος και να ξαναμπείς στο μπουντρούμι, το εάν θα βγεις είναι μια άλλη υπόθεση.